Ζωηρή. Πολύ ζωηρή. Από μικρό παιδί. Τρελή. Ζωντανή. Θετική σκέψη. Πολύ θετική σκέψη. Ανήσυχη. Ανήσυχη και... αυτό που δεν σταματάει ποτέ, πώς λέγεται? Μόνο. Αυτό, ανήσυχη, ανήσυχη. Δέος, τρομερό δέος, μέσα στην αίθουσα του Λούβρου, στο Carousel de Louvre, 2.000 κόσμος. Όλοι οι όρθιοι να χειροκροτούν με ήχους του Ζορμπά. Η εικαστική έκθεση με μαλλιά. Για πρώτη φορά στον κόσμο. Κόμι και φως 12+. 40 φωτογραφίσεις και μαλλιά που ποζάρουν σαν αγάλματα. Ήθελα να φτάσω τη δουλειά μου στο επίπεδο να τη δείχνω. Τα ξεπέρασα τα όνειρά μου. Ίσως λίγο παραπάνω. Η Κρήτη είναι έμπνευση. Από μόνη της είναι έμπνευση. Και κάθε φορά που γυρίζω, νομίζω ότι γεμίζω από ζωή. Δεν υπάρχει μυστικό της επιτυχίας. Η επιτυχία για μένα είναι η δύναμη της θέλησης.